Αγαπητοί φίλοι της δημιουργικής μάθησης, γεια σας. Ονομάζομαι Ευτυχία Σαμαρτζοπάνου, είμαι υποψήφια διδάκτορ στο πεδίο διδακτική της πληροφορικής με θέμα την αξιοποίηση της ψηφιακής αφήγησης και της παιχνιδοποίησης στη διδακτική βασικών ενιών πληροφορικής στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, στο τμήμα Νηπιαγωγών, με επιβλέποντα καθηγητή τον κύριο Θαρενό Μπράτιτσι. Η εισήγηση που προβάλλεται στις οθόνες σας παρουσιάστηκε στο Επιστημονικό Συνέδριο με διεθνή συμμετοχή του Εργαστηρίου Παιδαγωγικής και Διδακτικής Μεθοδολογίας του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνου, στην ενότητα Καλές Πρακτικές στην Εκπαίδευση, Συνεργασία Σχολείου Οικογένειας Κοινότητας, Προγράμματα Μετάβασης, Συναισθηματικής Ανάπτυξης, Πολιτιστικά, Περιβάλλοντος και Αειφορίας και Ευρωπαϊκά Προγράμματα. Η δική μας καλή πρακτική φέρει τον τίτλο «Το σετούκι του παππού» και ξεκίνησε από την αγωνία μου ως μαμά 2 παιδιών που προβληματιζόταν για την παθητική πρόσληψη πληροφοριών από τα παιδιά μπροστά σε μια οθόνη κινητού. Αναρωτιόμουν, πώς μπορούμε άραγε να οθήσουμε τα παιδιά στη δημιουργία ψηφιακού περιεχομένου με νόημα? Και εκεί άρχισε η αναζήτηση. Εδώ και χρόνια λοιπόν έχω έναν ακριβό χόμπι, τον εθελοντισμό. Διενεργώ δράσεις, εκπαιδευτικά προγράμματα, τα οποία υπογράφονται με το ψευδόνυμο Αριάδνη Δάντε και εκμεταλλευόμενοι τη φιλία και την ίδια αγάπη για δημιουργική μάθηση με τον υπεύθυνο του Μουσείου Ιστορίας Εκπαίδευσης Αίτωλο Ακανανίας και υπεύθυνο σχολικών δραστηριοτήτων του νομού, τον Οκτώβριο του 2022 προσκαλέσαμε παιδιά από 4 ετών και άνω και εκπαιδευτικούς του νομού Αίτωλο Ακανανίας σε μηνιαίες συναντήσεις που πραγματοποιούνταν ένα Σάββατο το μήνα στο μουσείο. Μέσα από ένα διήγημα που ξετυλίγει τη ζωή του Περικλή Καίσαρη, ενός εκπαιδευτικού που πριν από 70 χρόνια μάζεψε σπυρί 1049 ποίηματα από όλο τον κόσμο, μοιήσαμε τα παιδιά και τους εκπαιδευτικούς σε ένα παιχνίδι δημιουργικής γραφής και τεχνολογίας. Θέλαμε να προσφέρουμε καινοτόμα εργαστήρια, ώστε οι εμπλεκόμενοι να αγαπήσουν το βιβλίο, να καλλιεργήσουν τις κοινωνικές δεξιότητές τους με αφορμή ένα ποίημα. Κάθε φορά να κάνουμε ένα ταξίδι μέσα από ένα μοναδικό παιχνίδι σε μια χώρα του κόσμου. Μαζευόμασταν λοιπόν στο μουσείο και κάθε φορά ένας ενήλικας κάθονταν στη θέση του καλεσμένου, ενώ τριγύρω του 4 από τα παιδιά έπαιρναν τους ρόλους του ιχνηλάτη διαδικτύου, του αφηγητή, του εικαστικού και του παρουσιαστή ή αλλιώς δημοσιογράφου. Ο δημοσιογράφος ρωτούσε πληροφορίες που αφορούσαν στο χαρακτήρα του καλεσμένου και έπειτα προσκαλούσε τον καλεσμένο να ανοίξει το σεντούκι και να πάρει ένα ποίημα. Ο αφηγητής αφηγούνταν στον καλεσμένο το ποίημα και ο ιχνηλάτης διαδικτύου αναζητούσε στο ίντερνετ λέξεις κλειδιά για τη χώρα και τη θεματολογία του ποίηματος. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, όλοι γνωρίσαμε άλλους πολιτισμούς. Περιηγηθήκαμε σε μνημεία, μάθαμε νέες συνταγές φαγητών και κατά κάποιο τρόπο γίναμε happy travelers. Κατά την ξενάγηση, ο εικαστικός ζωγράφιζε μια σκηνή και τον ήρωα του ποίηματος. Έπειτα, ο καλεσμένος δημιουργούσε τη συνέχεια. Έμπαινε στη ζωγραφιά, συνέδεε τις πληροφορίες και μοιραζόταν με την ομάδα τη συνέχεια του ποίηματος. Μέσα από τη συντροφιά μας αγγίξαμε δεκάδες εκπαιδευτικές ενότητες και γνωστικά αντικείμενα και δεν θα μπορούσε να λείπει από κοντά μας
ο Άκης ο λαπτοπάκης, ο Έκτορας ο προτζέκτορας, ηχείο, μικρόφωνο, κράμερες, τρίποδα και κινητά τηλέφωνα, εξοπλισμός που γρήγορα αξιοποιήθηκε από τα παιδιά, τα οποία κατέγραψαν ψηφιακά όλα μας τα εργαστήρια. Ξεκινήσαμε τολμηρά. Ψάξαμε όμορφους συνοδοιπόρους που αγαπούσαν την εκπαίδευση. Φτιάξαμε ξεχωριστές αφίσες, προσκλήσεις. Στείλαμε ηλεκτρονικά μηνύματα σε 22 ειδησεογραφικά μέσα, σε συλλόγους γονέων και κηδεμόνων. Αξιοποιήσαμε το Facebook και τη Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, στέλνοντας email σε όλα τα σχολιά. Πρόκληση συμμετοχή. Ακούγαμε το ρυθμό της επικαιρότητας. Προσαρμοζόμασταν. Κερδίσαμε γρήγορα την εμπιστοσύνη του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, του Νηπιαγωγείου και του Δημοτικού Σχολείου Αγγελοκάστρου. Και έτσι, δειλά-δειλά, καταφέραμε να έχουμε 30 τακτικά μέλη. Φτιάξαμε καρτελάκια μελών και τα μοιράσαμε στα μέλη, αφού φωτογραφηθήκαμε στο χώρο του μουσείου κρατώντας το δικό μας ποίημα. Κι έτσι, δειλά-δειλά, άρχισε να φουντώνει η δίψα για συμμετοχή στο σεντούκι μας από την κοινωνία. Κάθε φορά είχαμε νέους φίλους, νέους εκπαιδευτικούς, παιδιά και εκπροσώπους της πολιτείας. Τα παιδιά μας ασκήθηκαν στις συναντήσεις. Το μουσείο γέμισε ζωή. Απέκτησε ένα πολιτιστικό προϊόν που μετέτρεπε τυχαία κάποιον ενήλικα σε πρωταγωνιστή ενός παιχνιδιού. Τα παιδιά άκουγαν, άρπαζαν το κινητό και ρωτούσαν στα σπίτια τις γιαγιάδες για τις αγαπημένες τους στιγμές και τα έφερναν στο επόμενο εργαστήρι. Έμαθαν να σκηνοθετούν, έμαθαν να κρατούν ζωντανές τις στιγμές στη μνήμη. Τα μέλη της ομάδας ρώτησαν τα αντικείμενα του μουσείου και έκαναν τις δικές τους ψηφιακές αφηγήσεις με νόημα. Η προσωπική ανησυχία είχε καταφέρει κάτι μεγάλο, κάτι σπουδαίο. Τα μέλη από την ομάδα το σεντούκι του παππού άρχισαν να ρωτούν τον υπεύθυνο του μουσείου για την ιστορία του μουσείου. Δημιούργησαν το δικό τους ρεπορτάζ, ζωγράφισαν όμορφα έργα για το ατομικό τους ποίημα και έκαναν μια μεγάλη γιορτή για την Παγκόσμια ημέρα παιδικού βιβλίου με παιχνίδια για το κοινό σε 5 υπήρους. Χαράς Ευαγγέλια στην αυλή μας, στην αυλή του παλιού πέτρινου σχολείου, του μουσείου μας. Εξελιχθήκαμε κι άλλο. Προσκαλέσαμε νήπια για να τους αφηγηθούμε ψηφιακά παραμύθια για τη χρήση των μονάδων εισόδου-εξόδου και για μας κάθε συνάντηση έγινε γιορτή. Το σεντούκι του παππού άρχισε να δέχεται προσκλήσεις και εμείς προσπαθήσαμε πολύ για να χαριστεί παντού. Πήγαμε όπου μας προσκάλεσαν και αν ήταν αδύνατο, γιατί όλα αυτά γίνονται σε ημέρες κανονικής άδειας ή Σαββατοκύριακα, κάναμε διαδικτυακές επισκέψεις. Εμπνεύσαμε και αυτό μας έδωσε όμορφα κλαδιά στο δέντρο αγάπης του σεντουκιού μας. Μέχρι το Μάρτιο του 2024 οι φίλοι του σεντουκιού ξεπέρασαν τα 1.000 άτομα και έπειτα ήρθε η ώρα της πρόσκλησης των μαθητών της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης του νομού Αιτωλοκαρνανίας σε ένα διαγωνισμό συγγραφής παραμυθιού για τη μυθολογία και τα μνημεία της περιοχής. Κουρσάρι, κλέφτες και βασιλοπούλες, ορτοί και αχινοί και μοίροι άλλοι βγήκαν από το διήγημα, ενέπνευσαν και μας προσκάλεσαν σε μια νέα γιορτή για να τιμήσουμε τα έργα των παραμυθιών. Από το 0 πήγαμε στη συμμετοχή 6 σχολείων, σε 17 έργα, στη συμμετοχή 43 μαθητών. 13 συγγραφείς παιδικής και εφηβικής λογοτεχνίας αντάμωσαν στο μουσείο σε μια ξεχωριστή γιορτή παραμυθιού που έγινε τον Ιούνιο του 2024. Το σεντούκι του παππού είναι το δικό μας αγαθό. Το δημιουργήσαμε με αγάπη και μας ανταμείβει πάντα με χαμόγελο και μια γλυκιά προσμονή για την επόμενη φορά, για την επόμενη συνάντηση.
Και αν αναρωτηθείτε που βρήκα τους 2 τόμους παγκόσμιας δημοτικής ποίησης του Περικλή Καίσαρη και έχτισα αυτό το πρόγραμμα, θα σας πω ότι αρκούσε η επίσκεψη στο δοντιατρίο του γιου του Περικλή Καίσαρη, του γιου του δασκάλου, και πραγματικά ποτέ δεν ξέρεις τι κρύβει μια κουφάλα ενός δοντιού. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας.